Πάμε τώρα να βάλουμε στην παρέα μας τον κύριο Γιώργο Λεκάκη, που είναι συγγραφέας και λαογράφος. Καλησπέρα, κύριε Λεκάκη. Καλησπέρα σας και σε όλους τους θεατάς σας. Να είστε καλά. Και τελικά είναι τουρκικός ή ελληνικός χορός στο Ζεϊμπέκικο, κύριε Λεκάκη? Καλά, τώρα θα επανερχόμαστε συνέχεια στα ίδια θέματα και στα ίδια θα πριονίζουμε τα πριονίδια που λέει και το τραγούδι, το λαϊκό. Λοιπόν, ακούστε να δείτε, εκ της λέξεως και μόνο, Ζεϊμπέκικος είναι ελληνική λέξη, σύνθετη λέξη, γιατί οι λέξεις δίνουν ακριβώς τον ορισμό και την προέλευση και την καταγωγή, και αυτό και πρέπει να τη γράφουμε σωστά. Ο Ζεϊμπέκικος γράφεται με ύψιλον και όχι με γιώτα. Είναι από τον Δία, ο Ζεύς. Είναι το πρώτο συστατικό της λέξεως, και η δεύτερη λέξη είναι η λέξη βέκος, και μάλιστα μας λέει ακριβώς ο Ηρόδοτος ότι είναι η αρχαιότερη λέξη του κόσμου. Είναι η λέξη βέκος, από την οποία προέκυψε η λέξη μπέκος ή μπουκιά που λέμε σήμερα, να φας κάτι, μια μπουκιά, να βάλεις στο στόμα σου, ψωμί, άρτος. Είναι λοιπόν ο χορός ο Αρτοζήνας, ο χορός που χορεύτηκε από τους Κουρίτες όταν γεννήθηκε ο Ζεύς, και έπρεπε να καλύπτουν με τις φωνές τους και τα κρόταλά τους και τις ιαχές τους και τη φασαρία που θα κάνανε το κλάμα του μωρού, ούτως ώστε να μην το δει ο Κρόνος και το φάει και αυτό όπως είχε φάει τα προηγούμενα παιδιά του. Έτσι λοιπόν οι Κουρίτες ήταν οι πρώτοι Ζεϊμπέκηδες, οι πρώτοι που χόρεψαν αυτό το χορό προς τιμήν του Διός, και μάλιστα του δίνανε και στο στόμα κάτι να φάει όπως δίνουμε στα μωράκια. Και έτσι από τη λέξη βέκος, τη δεύτερη λέξη αυτή, την αρχαιότερη στον κόσμο που αναφέρει ο Ηρόδοτος, προέκυψε η λέξη μπουκιά, και το ξέρουμε όσοι ξέρετε ξένες λέξεις, οι λέξεις baker, bakery κλπ. Όλα έχουν να κάνουν με το άρα ψωμί. έχει λυθεί χιλιάδες χρόνια τώρα αυτή η απορία, δεν είναι τωρινή. Όχι μόνο χιλιάδες χρόνια, αλλά η ετυμολογία, ξέρετε, είναι μια επιστήμη η οποία μπορεί να αποστομώσει τους καπύλους. Έτσι. Οπότε αυτοί που δεν έχουν ιστορία... Γιατί αντιδρούν όμως και λένε ότι είναι δικός τους χορός? Θα σας πω. Αυτοί λοιπόν που δεν έχουν ιστορία δεν έχουν άλλο τρόπο παρά να κλέβουν ιστορία για να φτιάξουν ιστορία. Η Τουρκία είναι μια χώρα με ποινικό μητρό και όχι παρελθόν, όπως έλεγε και ο αείμνηστος Σαρής, ο Νεοκλής Σαρής. Λοιπόν, και είναι μια χώρα η οποία δεν είχε πολιτισμό. Καταρχήν, όταν τους λέμε Τούρκους, βαφκαλίζουμε τον Κεμάλ, ο οποίος αυτός τους είπε Τούρκους. Οι Τούρκοι ήταν μια μικρή μειονότητα μέσα στην αχανή Οθωμανική Αυτοκρατορία. Αυτό ισχύει βέβαια, και λόγω του Ατατούρκ έγινε και για να τους ομογενοποιήσει, να το πούμε έτσι, μια χώρα, ένα κράτος το οποίο δεν είχε καμία ομοιογένεια, εφήβρανε διάφορα έθιμα, φαγητά, δεν είχαν κουζίνα, δεν είναι αυτό που λέμε τουρκική κουζίνα, δεν υφίσταται. Δεν είχαν γραφή, είχαν την αραβική, μετά υιοθετήσανε κάποια πράγματα κλπ. Μέσα σε όλα αυτά που υιοθετήσαν λοιπόν ήταν και η μουσική, η οποία είναι πανάρχαια βυζαντινή μουσική, η οποία βυζαντινή μουσική κρατάει από την αρχαία ελληνική μουσική, και φυσικά και τους χορούς. Όταν όμως χρειάστηκε εντός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας να έχουν χωροφύλακες δηλαδή, επειδή οι χωροφύλακες έπρεπε να είναι και σωματώδεις για να μπορούν να επιβάλλονται, οι Τούρκοι δεν είναι και τόσο σωματώδεις από ό,τι ξέρετε, οπότε αναζητήθηκε μέσα από το εσωτερικό της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας η φυλή που είναι οι πιο σωματώδεις. Και αυτοί ήταν οι Θράκες μας, τα παλικάρια της Θράκης μας, τα οποία είναι γίγαντες. Είναι 2 μέτρα τα παιδιά, ξέρετε, και από τους ακοντιστές μας και από τους αθλητές της Θράκης, στο βόλεϊ κλπ. Οπότε οι Θράκες, οι Έλληνες Θράκες, προσληφθήκανε σαν οι πρώτοι χωροφύλακες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Και τους ονόμασαν Ζεϊμπέκηδες. Μπράβο, αργότερα. Αυτοί λοιπόν ήταν και οι μόνοι Έλληνες οι οποίοι μπορούσαν να οπλοφορούν εντός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ως χωροφύλακες και να λύνουν τις διαφορές. Όταν χόρευαν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι, επειδή ήταν ψηλοί, γιγαντόσωμοι, έτσι, φάνταζαν στα μάτια των υπολείπων σαν γίγαντες, και ήταν και οπλισμένοι, κανείς δεν μπορούσε να σηκωθεί να χορέψει μαζί τους, αυτό που λέμε σήμερα σαν παραγγελιά ή σαν μεμονωμένο τραγούδι που το χορεύει κάποιος και δεν μπορεί να σηκωθεί άλλος μαζί του να χορέψει. Από εκεί κρατάει αυτό εδώ. Και αυτοί ακριβώς επειδή χόρευαν αυτόν τον χορό, τον Αρτοζήνα, τον Αντικριστό, που είναι και αυτός πανάρχιος χορός, αυτός που κακώς λέμε σήμερα Καρσιλαμάς. Καρσιλαμάς σημαίνει καρσί, απέναντι. Είναι ο Ζεϊμπέκικος και αυτός. Το λέμε απτάλικο. Απτάλικος, βέβαια, λέγεται και απτάλικος. Είναι από την Ατάλεια,
την αρχαία ελληνική πόλη, την Ατάλεια, και ήταν ο Ζεϊμπέκικος χορός. Όλα αυτά είναι 9,80. Λοιπόν, ούτως ή άλλως όμως, κύριε Λεκάκη, από τον ελληνισμό που βρισκόταν και στη Μικρά Ασία προέρχονται και όλοι αυτοί οι χοροί. Δηλαδή, τι θέλω να πω, ότι ακόμα και τώρα, όταν διδασκόμαστε, ας πούμε, χορούς από περιοχές συγκεκριμένες, το ζεϊμπέκικο υποτίθεται ότι προέρχεται από την Καπαδοκία. Δηλαδή, έτσι έχει καθιερωθεί. Ακριβώς. Από ελληνικούς πληθυσμούς της Καπαδοκίας. Πληθυσμούς της Καπαδοκίας, ναι. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι επειδή θέλουν αναγκαστικά, επειδή δεν έχουν ιστορία, να αποκτήσουν ιστορία, προσπαθούν με κάθε τρόπο και κάθε μέσο και κάθε ευκαιρία να δημιουργήσουν ένα θέμα. Άλλωστε μην ξεχνάτε ότι ο Ζεϊμπέκικος έχει ήδη εγγραφεί στον κατάλογο της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της Ελλάδος εδώ και 2-3 χρόνια, με ένα μεγάλο συνέδριο που κάναμε πριν από χρόνια στο Ίδρυμα Κακογιάννης, που μίλησαν πάρα πολλοί άνθρωποι και τα στοιχεία όλα αυτά συμπεριελήφθησαν στο φάκελο, γιατί είναι πολύ δύσκολη διαδικασία για να γίνει κάτι, να χαρακτηριστεί κάτι άειλη πολιτιστική κληρονομιά μίας χώρας. Δεν αφορά μόνο μία χώρα, έτσι, είναι διεθνές αυτό. Τώρα όσο και να σκούζουν κάποιοι, από εκεί και πέρα αυτό έχει τελειώσει. Εντάξει, έχουμε πάρει κι εμείς κάποια πράγματα από αυτούς, η αλήθεια είναι. Δεν έχουν πάρει μόνο αυτοί από εμάς. Παράδειγμα, ο τουρκικός καφές που το λέμε ελληνικό είναι τουρκικός, έτσι δεν είναι? Μισό λεπτό, γιατί πρέπει λίγο να μπερδεύεστε. Από πού και ως πού είναι τουρκικός ο καφές, ο αραβικός? Δεν είναι από την Τουρκία, δεν έχει ξεκινήσει όλο αυτό? Όχι. Αραβικός με ένα, αλλά μέσω Τουρκίας έφτασε σε εμάς. Εντάξει, τώρα... Στο καλύτερο, τον τάραξε. Δεν το κάναμε εμείς. Έπεσε από μόνο. Θέλαμε να το μάθουμε αυτό, όντως, για τον καφέ. Πάντως, καλύτερα να συζητάμε για αυτά παρά να συζητάμε για γαλάζιες πατρίδες και άλλα προβλήματα που Καλά, έχουμε. εννοείται. Ας τσακωνόμαστε για αυτά. Δεν το συζητάμε. Μακάρι να ήταν αυτό ο τσακωμός μας. Ναι, κύριε Λεκάκη. Να σας πω κάτι, ότι με τον πολιτισμό κάνεις πολιτική, να ξέρετε. Έτσι. Πολιτική είναι η διαχείριση των συμβόλων. Αυτό είναι πολιτική. Οπότε όταν εσύ μιλάς για ότι το Αιγαίο είναι δικό σου, το Αιγαίο είναι σύμβολο. Δεν είναι νερό, δεν είναι μια νερουλή έκταση. Έτσι, το Αιγαίο είναι σύμβολο για την ψυχή του κάθε Έλληνος. Άρα λοιπόν αυτός ο οποίος διαχειρίζεται, μιλάει και ασχολείται με τα σύμβολα, αυτός κάνει πολιτική. Γι' αυτό πρέπει να ξέρουμε πάρα πολύ καλά ελληνική ιστορία, την ελληνική παράδοση, το ελληνικό γίγνεσθε, την ελληνική μας μυθολογία, την ελληνική μας γλώσσα. Βέβαια. Γιατί σας είπα προηγουμένως, αν το γράψουμε το ζεϊμπέκικο με γιώτα, ήδη φεύγει ο Δίας από τη μέση. Οπότε γράψτε το και εσείς στο σούπερ με ύψιλον, γιατί το γράφουμε με γιώτα, ζεϊμπέκικο με ύψιλον, για να είναι καθαρά ελληνικό. Αν δείτε παλιούς δίσκους, μικρά 45άρια κλπ, θα δείτε ότι το ζεϊμπέκικο γραφόταν με ύψιλον. Πάντα. Μπορείτε να το δείτε. Άλλωστε, η φωτογραφία που σας έχω στείλει και τον ευχαριστούμε, αλλά το ζεϊμπέκικο δεν το αλλάζουμε από κάτω. Το αλλάξαμε, μπράβο. Πόση ώρα θέλουμε? Για πείτε, κύριε Λεκάκη. Άλλωστε, σας έχω στείλει και μια φωτογραφία. Ναι. Είναι η φωτογραφία που βλέπουμε. Για του λόγου του αληθές υπάρχει απεικόνιση σε αγκείο αρχαίο, έτσι. Είναι του 500-600 π.Χ. ένα μελανόμορφο που δείχνει έναν Έλληνα χορευτή, προφανώς Έλληνα χορευτή, να χορεύει μια φιγούρα που την έχετε δει όλοι σας σε οποιοδήποτε γλέντι, σε οποιοδήποτε πανηγύρι. Ένα παλικάρι να χορεύει, να κάνει αυτή τη φιγούρα. Είναι η κατεξοχήν φιγούρα του ζεϊμπέκικου και την βλέπετε από τον 500-600 π.Χ. Τι διεκδικεί ο Τούρκος, λοιπόν, ο οποίος εκείνη την εποχή δεν ήταν ούτε καν στη Μογγολία? Λοιπόν, είναι μερικά πράγματα τα οποία είναι αυταπόδειτα. Έτσι, και είναι κατανοητό. Μην δημιουργήσουμε και διπλωματικό επεισόδιο τώρα με όλα αυτά. Το ζεϊμπέκικο είναι δικό μας, ζεϊμπέκ είναι στην Τουρκία. Άλλο πράγμα είναι το ζεϊμπέκ. Ακριβώς. Λοιπόν, το ζεϊμπέκ είναι παραφθορά. Έτσι. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Λεκάκη. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Λοιπόν, πολύ ενδιαφέροντα αυτά που μας είπε. Μάθαμε πολλά πράγματα, αλλά ούτως ή άλλως όλοι ξέρουμε ότι όταν βγαίνουμε έξω και χορεύουμε ζεϊμπέκικο, χορεύουμε έναν ελληνικό χορό.